Γεια σας, σήμερα θα πούμε λίγα πράγματα για τους ορεινούς ελαιώνες και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο, το οποίο είναι ότι οι ορεινοί ξερικοί ελαιώνες, επειδή βρίσκονται σε ορεινά σημεία όπως καταλαβαίνετε και πολλοί από αυτούς έχουν μία κλίση, δηλαδή είναι πλάι όπως το λέμε στα χωριά, είναι λίγο ανηφορικοί, δεν κρατάνε την υγρασία που κρατάει ένας ποντιστικός ελαιώνας. Αυτό λοιπόν τα βοηθάει στο να μην αναπτύσσονται διάφορες ασθένειες, όπως π.χ. το κυκλοκόνιο. Εννοείται πως μπορεί να αναπτυχθεί κάποια τέτοια ασθένεια, αλλά σε πολύ μικρό βαθμό. Το δεύτερο είναι ότι οι ορεινοί ελαιώνες βγάζουν πολύ πιο ποιοτικό λάδι από ότι οι ποτιστικοί ελαιώνες, δηλαδή αυτοί που τις ποτίζουμε. Έχει γίνει σύγκριση με αυτό και όντως τα αποτελέσματα έδειξαν ότι οι ξερικοί ελαιώνες, οι ορεινοί, βγάζουν πολύ καλύτερο λάδι. Όχι ότι οι ποτιστικοί ελαιώνες δεν βγάζουν καλό λάδι, απλά συγκριτικά οι ορεινοί βγάζουν καλύτερο. Το τρίτο είναι ότι τα δέντρα που βρίσκονται σε ξερικούς ελαιώνες έχουν σκληραγωγηθεί κάπως, να το πούμε έτσι, και αντέχουν σε πολύ μεγάλες ξηρασίες. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο.